Πάμε, εδώ. Πάμε, παίξε. Πάμε, οπ, έλα παίξε. Γιατί. Θέλετε να βάλουμε χρονόμετρο. Γιατί. Μία καλή θέλω πλευρά. Μία καλή. Γιατί, συγκεντρωθείτε σε αυτό που κάνετε. Ένα λεπτό μπορεί να μας χρειαστεί η ομάδα. Στα 90. Ένα λεπτό. Πρέπει να είμαστε συγκεντρωμένοι. Έλλειψη συγκέντρωσης στον τερματοφύλακα είναι γκολ. Το λάθος φαίνεται. Και κοίτα το. Πάμε. Μπράβο. Σήκω γρήγορα. Πάμε. Πάμε. Πίσω. Σήκω γρήγορα. Πίσω. Μπροστά. Γρήγορα. Πίσω. Μπροστά. Πάμε. Γρήγορα. Σήκω. Άντε την μπάλα. Έφυγες. Γκολ. Γκολ. Όπα. Πάνω σου.